Φέρνει. Τραβάει. Τη στιβινή, τη κινητή, τη βυζή, τη κυλητή. Τη μηνυτή, τη πιτή, τη πι. Τη μηνύ, τη μηνύ, τη σιρηνητή, τη γυμνή, γη βανή. Τη μηνυτή, τη γυρή, και τη λιβινή, τη στιβινή. Και τη λιβινή, τσι. Και τη λιβινή, μηνύ, τσι. Τη λιβινή, τη μηνύ, τη στιβινή, τη βινή, τη... Τι σι, τι μείνει τη στιβινή, τι τζιλί, τι ίσχυρη, τι τζιλί, τι τζιλί, η νη, η νη, τη λιξινδρινή, τι, η ανή, η νη, γεμινή, τι στιβινή, τι λιξινδρή, επιμηνής. Μη επιμηνής, τι κυλίγη, μην επιμηνής. Εσύ, τη τζιλή, τη ιανή, τη γυμνή, τι. Τη στιβινή, τη λιξινδρή, τι έχεις δει πεις, τη λιξινδρή. Τι λύσια το μαρμαλάκα. Τη στιβινή, τη... Ήρθαν, είδαν και απήλθαν. Δεν άκουσα. Ήρθαν, είδαν και απήλθαν. Στα χέρια μας. Τη στιβινή. Τη στιβινή, τη μηνή, τη μηνή. Τη γυμνή, στο μουνί σου. Τη στιβινή, τη γυμνή, στη μηνή. Ή Στο η μουνί σου. λιξινδρή. Της μάνας σου. Τη στιβινή, πατέρα. τη γυμνή, στη μηνή. Αντί για, κλείνω την κάμερα. Αντί για,